μαλάκα, ναι. Τότε θα βρεθούμε. Εκεί θα πάμε εγώ εσύ ο Σωτός. Τι θα πάμε, θα πάμε και τον Αντώνη ή όχι? Άφτα εκεί να δει το μαλάκι και να πάρει μόνο το εισιτήριο. Ναι, είμαι και λίγο άρρωστος, είμαι λίγο... Τι έκανες? Μαλάκα, τι έκανες μαλάκα? Μαλάκα, τι έκανες? Μαλάκα, κοίτα μαλάκα. Τι, δεν βλέπω τίποτα. Μαλάκα, τι είναι μαλάκα? Σίγουρα. Δεν βλέπω τίποτα ρε μαλάκα. Σίγουρα ρε μαλάκα. Μαλάκα! Μαλάκα! Κι εγώ κάτι είδα να το λέει μαλάκα. Ήταν αυτό μαλάκα. Μαλάκα! Πάρε πάρε το μαχαίρι σίγουρα ρε. Ήταν αυτό μαλάκα. Πού είσαι πλάκα μας? Πού είναι ρε? Το άνοιξε ρε. Μαλάκα τι γίνεται? Ποιος είναι ρε? Ποιος είναι? Σίγουρα μας κάνουν πλάκα τα παιδιά. Ποιος είναι ρε? Σίγουρα ρε μαλάκα. Ποιος είναι? Σίγουρα. Ρε. Ρε είναι κανείς εδώ? Παιδιά, Βασίλη, είσαι ρε. Ρε. Ποιος είναι μαλάκα? Πλάκα μας, δεν είναι κανείς εδώ μέσα ρε. Σίγουρα τι είναι? Όπου, δηλαδή ας πούμε να έρθει εκεί καπάνω μου μαλάκα. Εγώ ρε μαλάκα, μαλάκα καθρίκε πάνω μου, κοίτα μαλάκα. Ωπω, όντως και άμα ήταν κάποιος από τους εγώ. Τι, Μαλάκα. και ρίχνω μαλάκα, κάποιος μπήκε εδώ. Να το μαλάκα. Μαλάκα, μου πει αυτή την πλάκα αυτή. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Ποιος είναι εδώ ρε παιδιά? Τι είναι αυτό?